Ως μέλος του ομίλου υπεραγορών μας, με 2 καταστήματα στην περιοχή Νέου Νοσοκομείου Λάρνακας, τώρα και στην περιοχή Βεργίνας, πλέον επικεντρωνόμαστε σε πιο πρακτικά και βολικά καταστήματα που καλύπτουν όλες τις ανάγκες του καταναλωτή, σε φρέσκα προϊόντα, φρούτα, λαχανικά, φρέσκα κρέατα, αλλά και προϊόντα ντελικατές. Οι υπεραγορές μας έχουν ίσως τη μεγαλύτερη γκάμα προϊόντων ιδιωτικής ετικέτας που καλύπτει όλες τις κατηγορίες εμπορευμάτων. Ο όμιλος μας παρέχει συνεχόμενα φυλάδια προσφορών και μόνιμα χαμηλές τιμές ανάμεσα από έναν ευρύ φάσμα προϊόντων. Η φιλική εξυπηρέτηση και η διαπροσωπική σχέση που χτίσαμε εδώ και χρόνια με τους πελάτες μας είναι αυτό που μας ξεχωρίζει.